Πάμε. Πού πάμε? Αταλάντη. Πάμε για τέμα. Θα σου πω, μην με κοιτάξεις. Πού πάμε? Θα πάμε κάπου όμως. Πάμε. Περίμενε 2 λεπτά. Δεν πάμε Αταλάντη, έτσι το λέμε. Πού πάμε? Αχ, Θεούλη μου, περίμενε. Να πούμε αργότερα που πάμε. Γιατί θα πάμε έτσι? Όλοι να ξέρουμε πού. Θα το βράδυ το ταξί με το παιδί μου. Όταν θα πάω, κύρα μου, στο παζάρι, θα σε αγοράσω και μια μπεκατσούλα. Η μπεκατσούλα, κοκορίκο και το σκυλάκι. Άρε Μάρκο, γάμπα. Εγώ ξέρεις με καταλάβαινες. Για σε εμείς. Άρε, για σε Μάρκος. Πού πάει αυτή, την πάρουμε? Όχι. Πάρ' την άλλη, πιο καλή. Δεν την έχω πάρει 2 φορές, δεν το έχει σηκώσει. Συνάντησε έναν τύπο. Έλα, συγγνώμη, κοιμόμουν. Ναι. Ναι, τρόμαξες. Και να κουρεύεις με ψαλιδάκι. Τα αρχή. Παντρεμένος είμαι, αλλά μου έχει ψήσει το ψάρι στα χείλη να πούμε. Να πάρεις μπριζόλες. Ω, μεγάλε, να σου πω. Εκπομπή για χιούμορ δεν έχετε κάνει, έτσι. Προφανώς δεν θα παίζεις, αυτή δεν θα παίζεις. Θα σου έστω μια καρκούλα μετά να πάρεις τηλέφωνο, βήξε άμα θες, φτύσε και έξω, δεν υπάρχει. Συνάντησε έναν τύπο. Πόσο χρόνος είσαι? Πόσο με κάνεις?